πολύ έντονη εμπειρία, πάρα πολύ αναζωογονητική και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό πώς μπορεί να έρθεις εδώ, να είσαι μαγκωμένος, να νιώθεις αμήχανα, ας πούμε, και σιγά σιγά είναι τόσο έντονο και τόσο ζωντανό που αφήνεις ελεύθερος και αρχίζεις να κινείσαι. Και δεν χρειάζεται να έχεις καμία, ας πούμε, εμπειρία στο χορό ή στη γυμναστική. Ζούμπα σημαίνει σβουρίζω, βομβώ, σιγοτραγουδώ, στριφογυρίζω. Πώς δημιουργήθηκε η Ζούμπα? Η Ζούμπα έχει δημιουργηθεί από ζουμποεφευρέτης, ας πούμε, λέγεται Μπέτο Περέτ, ο οποίος ξεκίνησε από την Κολομβία και κάποια στιγμή πήγε στις Ηνωμένες Πολιτείες να διδάξει αεροβική γυμναστική και ξέχασε τις κασέτες της μουσικής στο σπίτι του. Οπότε έπρεπε να σκεφτεί κάτι για να διδάξει μάθημα. Έψαξε λοιπόν στην τσάντα του και βρήκε τη μουσική που άκουγε ο ίδιος από την Κολομβία. Λίγο σάλσα, λίγο μερέγγε. Και λοιπόν αυτοσχεδίασε, έβαλε αυτή τη μουσική στο τμήμα του και άρχισε να χορεύει ελεύθερα, χωρίς να μετράει, χωρίς αυστηρούς κανόνες, και η τάξη του ξετρελάθηκε. Και έτσι σιγά σιγά δημιουργήθηκε η Ζούμπα. Στην Ελλάδα έχουμε περίπου κοντά ένα χρόνο που έχει αναγνωριστεί σαν είδος. Θεωρείται νούμερο 1 σε προτίμηση σαν στυλ γυμναστικής. Διδάσκεται σε περίπου 110 χώρες στον κόσμο και έχει γύρω στους 12 εκατομμύρια οπαδούς που το θεωρούν το νούμερο 1 στυλ για να γυμνάζονται. Τι κάνει τη Ζούμπα μοναδική? Αυτό που την κάνει μοναδική τη Ζούμπα είναι ότι είναι ένας συνδυασμός αερόβιας γυμναστικής και χορού. Έχει συνδυάσει πάρα πολλά στυλ χορών, Latin, ρεγκετόν, κούμπια, οριεντάλ, αφρικάνικο, σάμπα. Έχει πάρα πολλά στυλ. Είναι κανείς πάρα πολύ ελεύθερος σε αυτό το μάθημα. Συμβάλλει στη βελτίωση του καρδιαγγειακού συστήματος, ότι με αυτό το στυλ εκρίνονται ενδορφίνες, που είναι ουσίες οι οποίες βελτιώνουν το ανοσοποιητικό, αν θέλει κανείς, σε στρεσογόνες καταστάσεις. Έχει κάνει απόλυτες καύσεις, γιατί και με το συγκλονιστικό αριθμό των 600 με 1000 θερμίδων την ώρα.